Γεια σας και πάλι. Εγώ εδώ, μην νομίζετε, είναι δευτερόλεπτο διαφορά. Πατσά το κουμπάκι. Συνεχίζουμε λοιπόν σήμερα στο συγκεκριμένο βίντεο με την Σούρα Αλ-Μπάκαρα και θα δούμε τις στροφές 2.6 με 2.20. Δεν θα κάνουμε εισαγωγή, όπως κάναμε προηγουμένως, γιατί είναι πολύ το υλικό και είναι μακροσκελές το βίντεο και δεν πρέπει. Κουράζει. Λοιπόν, έχουμε ήδη δει ότι ο Θεός μας έχει δώσει τις 5 πρώτες στροφές, μας έχει δώσει τις οδηγίες για το ποιοι είναι οι πιστοί, ποιοι είναι αυτοί που πιστεύουν, ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι υπακούν στο Θεό και με τους οποίους ευαρεστείται ο Θεός. Αλλάζει τώρα λίγο η θεματική και διαβάζουμε στην στροφή 2.6. Πράγματι, για αυτούς που δεν πιστεύουν είναι το ίδιο. Είτε τους προειδοποιείς, είτε δεν τους προειδοποιείς. Δεν θα πιστέψουν. Η λέξη που χρησιμοποιεί εδώ ο Θεός στο Κοράνι, στα αραβικά είναι «Ινα αλαδίνα κάφαρου». Η λέξη κάφαρου είναι παράγωγο της ρίζας καφαρά. Θα το δείτε πάρα πολύ συχνά να το μεταφράζουν ως άπιστος. Στην πραγματικότητα όμως η λέξη κάφιρ, η ρίζα κάφαρα δεν σημαίνει άπιστος, σημαίνει αυτός που καλύπτει την αλήθεια, αυτός που κρύβει αυτό που γνωρίζει. Επίσης, από την ίδια ρίζα βγαίνει και η αντίστοιχη λέξη της αχαριστίας, με τη λογική του ότι κάποιος επιλέγει να καλύψει, να κρύψει μια αγαθοεργία. Κλασικοί και μοντέρνοι ερμηνευτές μεταφράζουν τη λέξη ως άπιστη και αυτόν τον όρο οι περισσότεροι σήμερα μουσουλμάνοι τον ερμηνεύουν ως οποιονδήποτε μη μουσουλμάνο. Το πώς η λέξη από το αυτός που καλύπτει την αλήθεια έφτασε να σημαίνει ένας μη μουσουλμάνος, μόνο εμείς οι άνθρωποι δεν μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό. Υπάρχει διαφορά, κατ' εμέ, σε κάποιον που γνωρίζει την αλήθεια και την καλύπτει και σε κάποιον που απλά δεν είναι μουσουλμάνος. Δυστυχώς, πολλοί μουσουλμάνοι διαστρεβλώνουν το Κοράνι για να υποστηρίξουν επιχειρήματα που τους εξυπηρετούν και ακόμη περισσότερο επιδεικνύουν αχαριστία. Μουσουλμάνοι. Προσωπική μου άποψη είναι πως και αυτοί συμπεριλαμβάνονται σε όσους ο Θεός θεωρεί ότι πράττουν κάφαρου. Γιατί διαστρεβλώνουν την αλήθεια, την οποία γνωρίζουν, και γιατί οι ίδιοι δεν επιδεικνύουν σημάδια αχαριστίας. Όπως θα δούμε στις επόμενες στροφές, η ειλικρίνεια είναι συνεχής και επαναλαμβανόμενη απέτηση του Θεού από τους ανθρώπους. Ένα στοιχείο που ο Θεός απέτησε και στις 10 εντολές που έδωσε στους Ισραηλίτες. Εσείς οι χριστιανοί ξέρετε. Ου ψευδομαρτυρήσεις. Στις 10 εντολές. Πάμε στην... Αυτό είναι για αυτούς που δεν πιστεύουν. Στις σαλαφιστικές μεταφράσεις, στις σαλαφιστικές ουαχαμπιστικές ντεομπάντι, θα το δείτε ως στους άπιστους. Πράγματι για τους άπιστους δεν σημαίνει όμως άπιστους. Σημαίνει για αυτούς που καλύπτουν την αλήθεια. Πάμε τώρα στο κομμάτι που λέει είτε τους προειδοποιείς είτε δεν τους προειδοποιείς, δεν θα πιστέψουν. Η ακριβής μετάφραση του ρήματος «ίνδαρ» είναι το να φέρεις νέα τα οποία θα προκαλέσουν αναστάτωση, υποκινούμενος από αίσθημα φροντίδας. Στη μετάφραση το έχω γράψει προειδοποίηση. Αλλά πολλές φορές οι ελληνικοί όροι δεν μπορούν να δώσουν την ακριβή ουσία του αραβικού όρου. Και η αραβική είναι μια πανέμορφη γλώσσα, πολύ πλούσια. Κάτι που την κάνει και εξαιρετικά δύσκολο να τη μάθεις. Αλλά αυτό είναι μια λοιπόν ιστορία. Άρα η λέξη προειδοποίηση που χρησιμοποιεί ο Θεός στο Κοράνι, η ακριβή της μετάφραση είναι το να φέρεις νέα τα οποία θα προκαλέσουν αναστάτωση, υποκινούμενος από αίσθημα αγάπης και φροντίδας, από νιάξιμο. Για παράδειγμα, όταν κάποιος ενημερώνει τους αγαπημένους του, φανταστείτε ότι έχει πιάσει φωτιά το σπίτι και λέτε εσείς στα παιδιά σας, βγείτε, έχουμε πιάσει φωτιά. Είναι κακά νέα, αλλά δεν τους τα λες για να τα στενοχωρήσεις, τους τα λες για να τα βοηθήσεις, να τα σώσεις. Να σας πω εδώ ότι αυτή είναι η ανακοίνωση κακών νέων με καλή πρόθεση. Είναι από το «Ίνδαρ». Υπάρχει άλλο ρήμα για την ανακοίνωση κακών νέων με πρόθεση να απειλήσεις, ενώ υπάρχει και το ρήμα «Ήψαρ» που σημαίνει να φέρεις καλά νέα τα οποία θα προκαλέσουν ενθουσιασμό. Εδώ καταλαβαίνουμε πόσο απλή είναι η αραβική γλώσσα. Αλλά αυτό μη σας πτωεί. Μπορεί να σας πάρει όλη σας τη ζωή να τη μάθετε. Εμένα μου έχει πάρει ντροπή μου που θα το αποδεχτώ, αλλά από τα 25 προσπαθώ να μάθω τα αραβικά και δεν μπορώ να πω ότι τα ξέρω τέλεια. Τα αραβικά όχι. Και είμαι τώρα 42. Κάντε τα μαθηματικά, δεν είμαι καλή στα μαθηματικά.
Μην το βάζετε κάτω. Μην τα παρατάτε. Μία λέξη τη μέρα να μαθαίνετε. Μία λέξη το μήνα. Κάποια στιγμή θα μάθετε. Συνεχίζουμε με το Κοράνι. Οι προφήτες, είδαμε λοιπόν ότι το ρήμα είναι Ινδαρ. Οι προφήτες στο Κοράνι παίρνουν το επίθετο Ναδίρ, που είναι παράγωγο του Ιδαρ, με την έννοια ότι προειδοποιούν τους ανθρώπους για τον κίνδυνο στον οποίο περιέρχονται οι άνθρωποι λόγω της λανθασμένης πίστης τους, με πρόθεση τη φροντίδα και την αγάπη, και η μετάδοση αυτών των προειδοποιήσεων πρέπει να γίνεται με ευγένεια και κατανόηση. Ο λόγος που μπαίνω στη διαδικασία να εξηγώ με τόση λεπτομέρεια τους ακριβείς όρους που υπάρχουν μέσα στο Κοράνι, είναι γιατί σήμερα πάρα πολλοί μουσουλμάνοι, ιδιαίτερα σαλαφιστές, ουαχαμπιστές και ντεομπάντι, δεν τους έχω δει. Ναι, όχι, έχω δει. Σε βίντεο θα το παρατηρήσετε. Επιλέγουν να χρησιμοποιούν επιθετικό τρόπο ομιλίας και λόγια μίσους ως προς οποιονδήποτε δεν θεωρούν οι ίδιοι μουσουλμάνο ή σωστό μουσουλμάνο. Να σας πω εδώ ότι αυτά τα παλικάρια, κυρίως παλικάρια και κορίτσια, εμένα, ας πούμε, δεν με θεωρούν καλή μουσουλμάνα. Γιατί κάποιος μου είχε πει γιατί φαινόταν τα αυτιά μου παλιά, όταν φόραγα τα τουρμπάνια, φαινόταν το αυτί μου, άρα δεν είμαι καλή μουσουλμάνα. Το γεγονός ότι είμαι αλέγρα, ότι είμαι χαρούμενη, θα γελάσω, θα κάνω αστεία. Θα τις ροπικές. Στο σοβαρό τώρα της υπόθεσης. Θα δείτε σε πολλά βίντεο, ιδιαίτερα αγγλόφωνα και αραβόφωνα βίντεο, πάρα πολλά. Angry Birds. Δεν μου σχόραμε. Οι μουσουλμάνες οι οποίοι φωνάζουνε, ουρλιάζουνε. Θεός θα μας κάψει. Ηρέμησε, χαλάρωσε. Όπα, λίγο. Το ρήμα που έχει χρησιμοποιήσει ο Θεός από μόνος του. Για να σου δώσει την έννοια της προειδοποίησης σε κάποιον ο οποίος δεν πιστεύει. Είναι το ρήμα το οποίο έρχεται με φροντίδα, με αγάπη, με καλοσύνη, με τρυφερότητα. Δεν είναι να φωνάζεις. Είναι την αγάπη του Θεού. Και προσωπικά είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος είμαι πολύ ευαίσθητη όσον αφορά τις εντάσεις και το θυμό και για πολλά χρόνια δεν γινόμουν μουσουλμάνα γιατί αυτές ήταν οι επιρροές τις οποίες ερχόμουν σε επαφή και με τις οποίες ερχόμουν σε επαφή και με τρόμαζε, με πίεζε, ένιωθα ένα σφίξιμο εδώ, δεν μπορούσα. Γι' αυτό έπρεπε να πάω στο πανεπιστήμιο, έπρεπε να αρχίσω να μελετάω το Ισλάμ. Αποκομμένο από αυτού του είδους τους μουσουλμάνους, για να νιώσω ότι «οκ, το έχω, μπορώ να είμαι μουσουλμάνα». Άντε πάλι, σας είπα τη μισή ιστορία της μεταστροφής μου. Λοιπόν, αυτή η σαλαφιστική κυρίως τακτική, αυτή η επιθετικότητα, έχει γεννήσει το σαλαφιστικό τζιχαντισμό, τον οποίο τον έχουμε δει, φαντάζομαι, αν θυμάμαι, τον έχουμε δει σε βίντεο. Νομίζω ήταν αγγλόφωνο, από τα αγγλόφωνα βίντεο, αλλά το έχουμε δει. Με όλα τα αιματηρά περιστατικά επιθέσεων που έχουμε βιώσει ή παρακολουθήσει όλοι μας. Οι περισσότεροι τα έχουν παρακολουθήσει. Κάποιοι, εδώ στο Λονδίνο, τα έχουν βιώσει κιόλας. Και όχι μόνο στο Λονδίνο. Και η ντροπή μου αυτό που είπα τώρα μόλις, διότι η αλήθεια είναι ότι ο σαλαφιστικός τζιχαντισμός έχει πολύ περισσότερα θύματα σε μουσουλμανικές χώρες, σε χώρες, Muslim majority χώρες, όχι στη Δύση. Εμείς βλέπουμε τις Δύσεις γιατί είναι εκεί που μας νοιάζει, είναι το μπατζάκι μας, έχει πάρει φωτιά. Αλλά, τέλος πάντων, ας συνεχίσουμε. Όπως βλέπουμε, αυτές οι πρακτικές είναι εκ διαμέτρου αντίθετες με το πνεύμα και το ήθος του Κορανίου, με το λόγο που χρησιμοποιεί ο Θεός στο Κοράνι, το οποίο δίνει έμφαση στην καλοσύνη και στην κατανόηση, στην αγάπη. Θα μπορούσε κάλλιστα ο Θεός να πει στο Κοράνι, ξέρετε κάτι, όποιος δεν είναι μουσουλμάνος, τέλος, θα πάει στην κόλαση το λόγο που είμαι ο Θεός γιατί είμαι μεγαλοδύναμος και να τον μισείτε. Δεν λέει κάτι τέτοιο το Κοράνι. Πουθενά. Και θα το δούμε. Ζωή να έχουμε, να βλέπουμε. Θα μας πάρει χρόνια. Είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε και να βλέπουμε τις ηθικές αρχές του Κορανίου που αποτελούν τη βάση του Ισλάμ ως τη θρησκεία που μας δίδαξε ο Θεός και όχι ως τη θρησκεία την οποία βιώνουμε σήμερα όπως την έχουν, Θεέ μου σχόραμε, παραποίηση. Πάρα πολλοί μουσουλμάνοι. Και το λέω με θλίψη. Το να παραδέχομαι εγώ μια μουσουλμάνα από επιλογή ότι πάρα πολλοί μουσουλμάνοι έχουν διαστρεβλώσει τη θρησκεία, το λέω με μεγάλη θλίψη. Αλλά κάποιος πρέπει να το πει.
Γιατί αν εμείς οι μουσουλμάνοι δεν σταθούμε στα πόδια μας, ο Άμπου Αλ-Φάντλ, που είναι ένας από τους σχολάρχες τους οποίους χρησιμοποιώ στο ταφσίρ, ο Θεός να του δίνει χρόνια, έχει γράψει ένα ολόκληρο βιβλίο, Reclaiming the Religion, το να πάρουμε πίσω τη θρησκεία μας από τα χέρια αυτών που την έχουν παραποίησει. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. 2.7, 7η στροφή. Ο Θεός έχει σφραγίσει τις καρδιές τους και την ακοή τους και η όρασή τους έχει καλυφθεί από πέπλο. Για αυτούς τεράστια τιμωρία. Αυτούς που καλύπτουν την αλήθεια, έτσι. Στις στροφές 2.6 και 2.7 ο Θεός παρηγορεί τον προφήτη, ουσιαστικά ακόμα μιλάει στον προφήτη. Σχετικά με αυτούς τους οποίους ο προφήτης είχε προσπαθήσει να μεταδώσει το μήνυμα του Ισλάμ και οι οποίοι δεν είχαν πιστέψει, δεν είχαν πιστεί. Ο Θεός γνώριζε πως ο προφήτης ως άνθρωπος ένιωθε απογοήτευση για αυτό το γεγονός και σε αυτές τις στροφές τον διαβεβαιώνει πως δεν πρόκειται να πιστέψουν παρά τις προσπάθειές του και πως είναι ο ίδιος ο Θεός που έχει σφραγίσει τις καρδιές τους. Η γλώσσα που χρησιμοποιείται εδώ στην 2.7 επιτρέπει πολλές ερμηνείες για τον χρόνο της τιμωρίας. Γιατί βλέπουμε ότι λέει για αυτούς τεράστια τιμωρία. Άλλοι θεωρούν πως η τιμωρία τους θα αποδοθεί στη μεταθάνατο ζωή. Πολλοί διαρωτώνται γιατί η σούρα, και όταν λέω άλλοι και πολλοί εννοώ άνθρωποι που έχουν γράψει ταφσίρ στο παρελθόν, σχολάρχες. Πολλοί διαρωτώνται γιατί η σούρα δηλώνει την απόφαση τιμωρίας αυτών που δεν έχουν δεχθεί το μήνυμα του προφήτη, αφού είναι ο ίδιος ο Θεός που σφράγισε τις καρδιές τους. Ας σημειωθεί ότι ο Θεός σε αυτή τη στροφή δεν διευκρινίσει αν σφράγισε τις καρδιές τους πριν ή μετά την απόφασή τους να μην πιστέψουν. Υπάρχει μια ολόκληρη επιστήμη γύρω από το θέμα του εάν ό,τι πράττουμε είναι προαποφασισμένο από το Θεό ή έχουμε κάποιον βαθμό ελεύθερης βούλησης, αλλά αυτό το ταφσίρ δεν είναι το σωστό σημείο. Εδώ πάμε στη φιλοσοφία και στη θεολογία του Ισλάμ. Όπως σας είπα, σήμερα το Ισλάμ το κατανοούμε, νομίζω σας το είπα στο προηγούμενο βίντεο, το κατανοούμε ως jurisprudence, ως το νόμο, ως τη Σαρία. Αλλά υπάρχουν πολλά παρακλάδια του Ισλάμ, όπως η φιλοσοφία, ή η θεολογία, τα οποία δεν μπορούμε να τα αναλύσουμε σε ένα ταφσίρ. Δεν γίνεται, παιδιά. Δεν προλαβαίνω. Αυτό λοιπόν για το 2.7. 2.8. Και από τους ανθρώπους, κάποιοι λένε πιστεύουμε στο Θεό και στην ημέρα που ακολουθεί. Αλλά δεν είναι αυτοί από τους πιστούς. Επεξήγηση. Σύντομα μετά τη μετανάστευση των Μουχατζιρούν στην Μεδίνα, οι μουσουλμάνοι άρχισαν να δυναμώνουν ως κοινότητα και οι ντόπιοι, κυρίως οι Ιουδαίοι, δεν έβλεπαν αυτή τη βελτίωση με καλό μάτι. Πολλοί εξ αυτών άρχισαν να μεταστρέφονται στο Ισλάμ. Κάποιοι όμως, κατά τη διάρκεια της Σαχάντα είναι η φράση που λέμε για να γίνουμε μουσουλμάνοι. Ενώ δήλωναν την πίστη τους στον ένα και μοναδικό Θεό και στη μεταθάνατο ζωή, στοιχεία τα οποία υπάρχουν και στον Ιουδαϊσμό, δηλαδή δεν έκαναν κάτι καινούριο, απέφευγαν να δηλώσουν την αναγνώριση του προφήτη Μωάμεθ ως προφήτη του Θεού. Η Σαχάντα έχει το κομμάτι που λέει και δηλώνω και είμαι witness ότι ο Μωάμεθ είναι ο προφήτης του Θεού. Αυτό το κομμάτι λοιπόν δεν το έλεγαν, το άφηναν έξω. Και ενώ σε συνευρέσεις τους με μουσουλμάνους δήλωναν μεταστραφέντες, σε ιδιωτικές συνευρέσεις με μη μουσουλμάνους, αυτό θα το δούμε λίγο παρακάτω σήμερα, δήλωναν ότι υποκρίνονταν ότι μεταστράφηκαν στο Ισλάμ για να το διαβρώσουν την κοινότητα των μουσουλμάνων εκ των έσω. Το Κοράνι με αυτή τη στροφή κάνει γνωστό σε όλους ότι ο Θεός γνωρίζει τέτοιες πράξεις και αργότερα, νομίζω στη 2.18, το λέει κατά λέξη ο Θεός, μας το περιγράφει αυτό το γεγονός. Το 2.8 λέει πιστεύουμε στον Θεό. Στο συγκεκριμένο ταφσίρ έχω επιλέξει να μεταφράζω τη λέξη Allah ως Θεός. Και αυτό είναι κάτι το οποίο είναι προσωπική πεποίθηση και το κάνω ανέκαθεν. Η λέξη Allah δεν είναι όνομα με την έννοια Σοφία Κώστας Μίτσος. Σημαίνει Θεός. Και ο λόγος που το διευκρινίζω είναι γιατί στις μεταφράσεις σλαφιστικές, στις επίσημες μεταφράσεις, μεταφράζεται η λέξη ως Allah. Και ως αποτέλεσμα πάρα πολλοί χριστιανοί, Έλληνες, έρχονται και μου λένε μα αυτός είναι άλλος Θεός. Δεν λέει Θεός. Στο χριστιανισμό η λέξη Θεός είναι ουσιαστικό. Δεν είναι επίθετο. Περιγράφει μια οντότητα. Αυτό κάνει και η λέξη Allah. Υπήρχε θεότητα στην προ-Ισλαμική Αραβία με την ονομασία Allah? Υπήρχε. Αλλά δεν είναι αυτό. Μην τα μπερδεύουμε. Allah σημαίνει Θεός.
Μεταφράζω λοιπόν τη λέξη Αλλάχ ως Θεός, καθώς αυτή είναι η έννοια της λέξης όταν αναφέρεται στην μοναδική θεϊκή οντότητα όπου οι μουσουλμάνοι πιστεύουμε πως επικοινώνησε με όλους τους προφήτες των τριών αβραμικών θρησκειών. Με άλλα λόγια, η λέξη Αλλάχ είναι η αραβική μετάφραση της λέξης Θεός και όχι η ονομασία μιας συγκεκριμένης θεότητας διαφορετικής από τον Θεό του Ιουδαϊσμού ή το Θεό του Χριστιανισμού. Σε αυτό καλό θα είναι να δούμε και τη σημείωση 2.4 γ. Την έχουμε δει πιο πάνω. Όσοι έχετε το έγγραφο στα χέρια σας, αμέτρη να το δείτε. Όσον αφορά τώρα τη φράση «και δεν είναι αυτή από τους πιστούς», έχω χρησιμοποιήσει κυριολεκτική μετάφραση της δομής αυτής της πρότασης στα αραβικά. Οι περισσότερες μεταφράσεις χρησιμοποιούν τη δομή «αλλά δεν πιστεύουν». Η λέξη όμως που έχει χρησιμοποιηθεί στο Κοράνι είναι «και δεν είναι από τους πιστούς». Το μήνυμα είναι το ίδιο. Μην χανόμαστε στη μετάφραση. 2.9. Προσπαθούν να εξαπατήσουν το Θεό και όσους πίστεψαν και δεν εξαπατούν παρά τους εαυτούς τους και ούτε καν το συνειδητοποιούν. Στο Κοράνι, όπως θα δούμε και σε μελλοντικές σούρες, ο Θεός επαναλαμβάνει ξανά και ξανά πως οι πράξεις τις οποίες ο Θεός αποδοκιμάζουν, ενώ μπορούν να βλάψουν άλλους ανθρώπους, προκαλούν την πιο σημαντική βλάβη σε αυτόν που τις διαπράττει. Υπάρχει κομμάτι στο Κοράνι που λέει ότι τη μεγαλύτερη βλάβη την προξένησες στον εαυτό σου, στην ψυχή σου. Δεν θέλει πολύ νου για να καταλάβετε το γιατί η ψυχή μας είναι που έχει σημασία, γιατί όταν θα πεθάνουμε η ψυχή μας θα κρυθεί και θα πάει στον άλλο κόσμο. Στον ορατό κόσμο, σε αυτόν τον κόσμο, ντούνια στα αραβικά, ντουνιά στην ελληνική γλώσσα, η βλάβη που προκαλείται σε άλλους μπορεί να ειδωθεί. Ενώ η βλάβη που κάποιος προκαλεί στον εαυτό του είναι αόρατη. Αν εγώ, ας πούμε, κλέψω τα λεφτά κάποιου, ο κάποιος θα στεναχωρηθεί. Εγώ δεν έχω πάθει κάτι. Αν εγώ πω ψέματα, αυτός τον οποίο κορόιδεψα, αν μη τι άλλο, όταν θα μάθει την αλήθεια, θα απογοητευτεί. Είναι βλάβη. Τον κάνεις να νιώθει άσχημα. Εγώ δεν έχω πάθει κάτι σε αυτόν τον κόσμο. Η βλάβη που προκαλεί κάποιος στον εαυτό του λοιπόν εδώ είναι αόρατη. Και αυτό γιατί η κακή πράξη έχει αντίκτυπο στην ψυχή μας. Κάθε ψέμα, κάθε αδικία μαυρίζει την ψυχή αυτού που τα πράττει. Την ημέρα της κρίσεως όλες οι πράξεις θα μετρήσουν στην απόφαση που θα πάρει ο Θεός για το μέλλον της κάθε ψυχής. Ενώ λοιπόν οι ορατές βλάβες σε άλλους είναι εφήμερες και τις περισσότερες φορές εύκολα αναστρέψιμες, η αόρατη βλάβη στην ψυχή του δράστη είναι αιώνια. Αν εγώ τώρα πάω και κλέψω τα λεφτά της κόρης μου, όχι της κόρης μου, του παιδιού μου, πάω και κλέψω τα λεφτά ενός ανθρώπου, που τα έχει για να πληρώσει το ενοίκιο του. Θα στεναχωρηθεί, θα κλάψει, αλλά θα του βρεθεί ένας φίλος, θα του βρεθεί ένας αδερφός, θα του δώσει. Θα το πληρώσει το ενοίκιο. Αναστρέψιμη πλάβη. Και τη στεναχώρια του μετά από 5 χρόνια δεν τη θυμάται. Μπορεί να μην θυμάται καν ότι κάποιος του κλείψε τα λεφτά. Η αμαρτία που έβαλα εγώ όμως στην ψυχή μου, αυτή δεν είναι αναστρέψιμη. Εκεί θα είναι. Στο χριστιανισμό πιστεύετε ότι υπάρχει ένα βιβλίο στο οποίο ο άγγελος από τη δεξιά πλευρά καταγράφει όλες τις πράξεις. Στο βιβλίο θα είναι. Δεν έχει σημασία το μονοπάτι. Δεν έχει σημασία αν πιστεύουμε ότι ο Θεός τα βλέπει και τα σημειώνει μόνος του ή αν υπάρχει ένας άγγελος που τα γράφει σε ένα βιβλίο. Αυτές είναι λεπτομέρειες. Το σημαντικό είναι ότι η βλάβη που προκαλείς εσύ στον εαυτό σου όταν αμαρτάνεις είναι εκεί, δεν φεύγει. Δεν είναι αναστρέψιμη. Για να γυρίσουμε στην στροφή 2.9, όσοι ήταν διπρόσωποι στη Μεδίνα θεωρούσαν ότι εξαπατούσαν τον προφήτη και τους μουσουλμάνους, ενώ στην πραγματικότητα εξαπατούσαν τους εαυτούς τους, πιστεύοντας ότι η πράξη τους είναι έξυπνη και ότι κανείς δεν τους έχει καταλάβει. Αυτό δεν κάνουν όλοι οι ψεύτες, όλοι οι διπρόσωποι, Λέω εγώ τα ψέματα και πιστεύω ότι όλοι με πιστεύουν. Στο παίζω φίλος γιατί έχω ανάγκη τώρα μια εξυπηρέτηση από σένα και πιστεύω ότι δεν το έχεις καταλάβει, ότι εσύ πιστεύεις ότι είμαι φίλος σου. Δεν είναι έτσι τα πράγματα, παιδιά. 2.10. Στην καρδιά τους αρρώστια. Υπάρχει αρρώστια, αλλά στο κείμενο είναι και στην καρδιά τους αρρώστια. Και ο Θεός τους αύξησε την αρρώστια και για αυτούς τιμωρία επίπονη, γιατί έλεγαν ψέματα. Προσέξτε. Το πρώτο πράγμα για το οποίο ο Θεός μας λέει ξεκάθαρα ότι υπάρχει τιμωρία είναι τα ψέματα. Σχολιασμοί. Αυτοί που έχω γράψει βασικά. Γιατί σας λέω και από μόνη μου.
Για κάποιους σχολάρχες η αρρώστια που αναφέρεται εδώ είναι η ανικανότητα να αναγνωρίσουν αυτοί οι άνθρωποι τον ένα και μοναδικό Θεό. Άρα αφορά στην επαφή του ατόμου με το θείο και την αχαριστία που επιδεικνύεται μέσα από την απόρριψη του Θεού. Για άλλους σχολάρχες, η αρρώστια αναφέρεται στην υποκρισία αυτών των ανθρώπων προς τον προφήτη και τους μουσουλμάνους και ως εκ τούτου αφορά τις σχέσεις ανθρώπου προς άνθρωπο. Η ζήλια επίσης, που θεωρείται αίτιο της υποκρισίας, ζήλευαν τους μουσουλμάνους και γι' αυτό υποκρινόνταν, θεωρείται άλλη εκδοχή της αρρώστιας. Να σας πω ότι πριν γράψω οτιδήποτε γράφω στα σχολιασμό, διαβάζω πολλά ταυσίρ. Αναπόφευκτα, κάποιες απόψεις διήστανται, τρίστανται, έρχονται σε σύγκρουση. Σε αυτή την περίπτωση γράφω ό,τι βρίσκω και μετά σας λέω και τη δική μου άποψη. Μετά πάμε στο κομμάτι που λέει και ο Θεός τους αύξησε την αρρώστια. Έχοντας τη ζήλια ως μία από τις πιθανές εξηγήσεις, γιατί κανείς θνητός δεν ξέρει, παιδιά, κανείς μας δεν ξέρει. Όλοι προσπαθούμε να καταλάβουμε, σύμφωνα με το μυαλό μας. Έχοντας λοιπόν τη ζήλια ως εξήγηση, η φράση «Ο Θεός τους αύξησε την αρρώστια» ερμηνεύεται ως εξής: ότι ο Θεός ευλόγησε την κοινότητα των μουσουλμάνων και την έκανε να δυναμώσει, και αυτή η βελτίωση αντίστοιχα μεγάλωνε τη ζήλια στις καρδιές των υποκριτών. Και πάμε τώρα στο τελευταίο κομμάτι που λέει «Για αυτούς τιμωρία επίπονη γιατί έλεγαν ψέματα». Φτιάχτε καφέ εδώ, εσείς που πίνετε, γιατί εγώ έχω το Ραμαζάνι, δεν πίνω. Με αυτή τη φράση ο Θεός ξεκαθαρίζει απόλυτα πως αιτία της τιμωρίας είναι το ότι έλεγαν ψέματα. Όχι το τι προκαλούσαν οι πράξεις τους, όχι η έλλειψη αναγνώρισης του προφήτη, ούτε καν το ότι δεν πίστευαν στο Ισλάμ, αλλά το ψέμα. Ο Θεός δεν έρχεται να πει ότι για αυτούς τιμωρία επίπονη γιατί δεν πιστεύουν σε μένα, ούτε έρχεται να πει για αυτούς τιμωρία επίπονη γιατί δεν πιστεύουν στον προφήτη μου. Λέει για αυτούς τιμωρία επίπονη γιατί έλεγαν ψέματα. 10 εντολές, σας λέω πάλι. Έτσι, πάτε να θυμηθείτε. Μάλιστα, ο λόγος που οι ψευδομεταστραφέντες απέφευγαν να απαγγείλουν το κομμάτι της Σαχάντα που δηλώνει την αναγνώριση στον προφήτη ως αυτού που μεταφέρει το μήνυμα του Θεού, είναι γιατί το ψέμα και στις τρεις αβραμαϊκές θρησκείες θεωρείται ύψιστη αμαρτία. Δυστυχώς, από την επαφή μου με γεννημένους μουσουλμάνους, δεν έχω δει αυτή την απέχθεια στο ψέμα που θα προσδοκούσα να δω από κάποιον ο οποίος ξέρει την μπάκαρα. Άρα, τι γινότανε? Οι Ιουδαίοι ξέρανε ότι μία από τις 10 εντολές είναι το ου ψευδομαρτυρήσεις. Και γι' αυτό δεν λέγανε καν αυτό το κομμάτι της Σαχάντα. Θα μπορούσαν κάλλιστα να το λένε και να μην το πιστεύουν. Αλλά ήξεραν ότι στον Ιουδαϊσμό, στη δική τους τη θρησκεία, στη δική τους κατανόηση, το ψέμα ήταν κακό πράγμα. Να μου πεις και γιατί το κάνανε, γιατί υποκρίνονταν. Για πω, δεν ξέρω. Δεν ήταν μόνο οι Ιουδαίοι, εδώ να σας πω. Δεν ήταν μόνο οι Ιουδαίοι που υποκρίνονταν. Ήταν και Άραβες. Πάρα πολλοί Άραβες. Και μάλιστα, αμέσως μετά το θάνατο του προφήτη, πάρα πολλές φυλές Αράβων, αν δείτε το βίντεο το τρίτο, θα το δείτε, σας το έχω αναφέρει πριν από 1,5 χρόνο, αποσχίστηκαν. Είπανε, πέθανε ο προφήτης, εμείς τώρα δεν είμαστε μουσουλμάνοι, φεύγουμε από το Ισλάμ. Έτσι ξεκίνησαν οι πρώτοι πόλεμοι. Παρενθεσούλα στην παρενθεσούλα. Άμα ξέρεις. Να μάθετε ιστορία, παιδιά μου. Και όχι μόνο η Ισλαμική ιστορία, θα σας χρειαστεί και η Ιουδαϊκή ιστορία. Θα σας δώσω στο επόμενο βίντεο στοιχεία Ιουδαϊκής ιστορίας. Συνεχίζουμε εδώ. Ξέρουμε ότι στις 10 εντολές το ψέμα έχει την ίδια βαρύτητα με το φόνο. Οι 10 εντολές δεν είναι η πρώτη πιο δυναμική από τη δεύτερη. Και οι 10 έχουν την ίδια βαρύτητα. Και μέσα στις 10 εντολές υπάρχει και το ου φωνεύσεις. Και υπάρχει και το ου ψευδομαρτυρήσεις. Και γιατί σας το λέω αυτό? Γιατί λίγο παρακάτω, τώρα σε λίγο, θα δούμε πώς κατανοεί το Κοράνι και ο Θεός τη διαφθορά επί της γης. Κρατήστε το λίγο αυτό με τις 10 εντολές και το ου φωνεύσεις και το ου ψευδομαρτυρήσεις. Πάμε συνεχίσουμε. Όπως είδαμε και στη σημείωση 2.6α, η ειλικρίνεια είναι απέτηση του Θεού από όλους τους ανθρώπους, πόσο δε τους μουσουλμάνους, αν είστε μουσουλμάνοι, ειδικά γεννημένοι και με βλέπετε, για ακούτε το λίγο. Σε πολλά σημεία του Κορανίου. Θα δούμε πολλά χρόνια αργότερα, όταν θα έχουμε φτάσει στη σούρα 20, στην 22η σούρα, στην στροφή 30,
όπου ο Θεός στο Κοράνι τοποθετεί τη βαρύτητα του ψέματος στο ίδιο επίπεδο με την προσκύνηση ειδόλων. Λέει στην ίδια στροφή ο Θεός ότι αυτοί που λένε ψέματα και προσκυνούν τα είδωλα. Τόσο κακό είναι το ψέμα στα μάτια του Θεού. Κάτι που με θλίβει, γιατί γνωρίζω ανθρώπους μουσουλμάνους που ξέρουν το Κοράνι από καρδιάς. Ανθρώπους που υπήρξαν πολύ σημαντικοί για μένα και λένε ψέματα σαν άστρα γάλια. Τέλος πάντων, ο Θεός να μας ευλογήσει όλους και να μας συγχωρήσει. Παραδόξως η Σαρία δεν ασχολείται καθόλου με το ψέμα. Παιδιά, δεν υπάρχει νόμος στη Σαρία για το ψέμα. Δεν υπάρχει. Και αυτό εξηγεί το γιατί αρκετοί μουσουλμάνοι λένε ψέματα. Το θεωρούν ok. Δεν το σημαντικοποιούν. Παραδόξως λοιπόν η Σαρία δεν ασχολείται καθόλου με το ψέμα και ούτε έχω έρθει επαφή σε κάποιον μουσουλμάνο ο οποίος να δίνει ιδιαίτερη βαρύτητα στο στοιχείο της ειλικρίνειας. Εύχομαι και ελπίζω αυτό να αλλάξει. Συνεχίζουμε. 2.11. Και όταν λέγεται σε αυτούς μη διασπείρετε διαφθορά επί της γης, λένε εμείς τίποτε άλλο παρά αναμορφωτές είμαστε. Η μετάφραση που χρησιμοποιώ είναι λέξη προς λέξη. Όσο το δυνατόν για να σας βγάζει και νόημα βέβαια, γιατί η αραβική δομή είναι πολύ διαφορετική της ελληνικής. Τις αναλύσεις στις σημειώσεις. Πάμε στη σημείωση τώρα του 2.11. Η έννοια της διαφθοράς στο Κοράνι εμπεριέχει όλων των ειδών της πράξης που αποκλίνουν από την ηθικά ορθή συμπεριφορά και είναι πολύ κοντά στον τρόπο που κατανοούμε τη διαφθορά στην Ελλάδα. Ένας διεφθαρμένος άνθρωπος στην ελληνική λογική, που συνάδει με τον κορανικό όρο, πιστέψτε το ή όχι, και όσο βλέπουμε το Κοράνι τότε τόσο θα καταλαβαίνετε γιατί για μένα που είμαι Ελληνίδα ήταν εύκολο, πολύ εύκολο να γυρίσω στο Ισλάμ. Με τις ηθικές αρχές που έχω, έτσι. Στην ελληνική λογική, λοιπόν, ένας διεφθαρμένος άνθρωπος είναι αυτός ο οποίος εμπλέκεται σε ανήθικες πράξεις, ψεύδεται, είναι διπρόσωπος και γενικότερα έχει θυσιάσει την ηθική του ακεραιότητα προς χάρη δόξας ή οικονομικών ανταλλαγμάτων. Άρα, το υλικό έχει φάει την ψυχή. Στο Ισλάμ τώρα, κάποιοι σχολάρχες διευρύνουν τον όρο διαφθορά και συμπεριλαμβάνουν οποιαδήποτε επιβλαβή πράξη. Για παράδειγμα, την καταστροφή του περιβάλλοντος, τη βία, το φόνο. Οτιδήποτε κακό είναι διαφθορά. Άρα όταν μας λέει ο Θεός στην στροφή 11 και όταν λέγεται σε αυτούς μη διασπείρετε τη διαφθορά επί της γης, εννοεί οποιοδήποτε κακό. Συνεχίζει η στροφή και λέει, λένε, αποκρίνονται αυτοί, εμείς τίποτε άλλο παρά αναμορφωτές είμαστε. Η λέξη ίναμα, τίποτε άλλο, στην αραβική γλώσσα δηλώνει αποκλειστικότητα. Οπότε η απόκρισή τους ήταν, είμαστε μόνο ειρηνευτές, μόνο οι αναμορφωτές. Θα δούμε λίγο τη λέξη αναμορφωτής. Μουσλιχούν. Η λέξη που χρησιμοποιεί το Κοράνι για τη λέξη που εγώ έχω μεταφράσει ως αναμορφωτές είναι μουσλιχούν. Βγαίνει από τη ρίζα σαλαχά, από όπου προέρχεται το επίθετο αυτό, μουσλιχούν, και παράγει πλειάδα άλλων όρων, όπως ειρηνοποιός, αναμορφωτής, αυτός που βελτιώνει τον εαυτό του, αυτός που επιδιορθώνει και αυτός που γιατρεύει, αυτός που κάνει καλό, αυτός που φτιάχνει. Και ειρηνοποιός, ο λόγος που, να μου πεις και γιατί εγώ διάλεξα αναμορφωτές, γιατί δεν μου κόλλαγε να βάλω ειρηνοποιός ή να βάλω. Δηλαδή, όταν θα έχετε στο χέρι σας τις σημειώσεις, διαλέξτε εσείς και βάλτε τη λέξη που η ψυχή σας λέει, να την ακούτε την ψυχή σας. Που η ψυχή σας λέει ότι είναι το πιο σωστό. Εγώ θα έβαζα το ειρηνοποιός. Αλλά δεν θέλω να το καταλάβετε ως ότι επειδή γινόταν πολέμη ανάμεσα στις φυλές, ειρηνοποιός. Όχι αυτή την έννοια του ειρηνοποιού. Όχι του ειρηνοποιού του τι γίνεται τώρα μες στη... Ας μην πάμε στα πολιτικά. Ξαναλέω, η ρίζα σαλαχά, από όπου βγαίνει το επίθετο μουσλιχούν που έχει χρησιμοποιήσει ο Θεός,
Είναι ειρηνοποιός αναμορφωτής, αυτός που βελτιώνει τον εαυτό του, αυτός που επιδιορθώνει, αυτός που γιατρεύει. Ο λόγος που οι υποκριτές της Σούρας ισχυρίζονταν πως είναι αναμορφωτές, το αντίθετο ενός διαφθορέα, αυτή την έννοια έχει ο αναμορφωτής. Ο διαφθορέας είναι αυτός ο οποίος φθείρει, αυτός που χαλάει. Ο αναμορφωτής είναι αυτός που ξανά φτιάχνει, ξανά δίνει μορφή. Είναι ότι στη δική τους κατανόηση ένας διαφθορέας ήταν κάποιος ο οποίος έπρατε κάποιο τρελό έγκλημα. Δηλαδή κάποιος που σκότωνε ήταν διαφθορέας. Το να πω ψέματα εγώ λέω γιατί αυτό δεν είναι διαφθορά. Αυτό να το θυμόμαστε λίγο παρακάτω. Τελειώνει η μπαταρία. Νομίζω θα συνεχίσω το βίντεο σε 1 λεπτό όταν θα αλλάξω λίγο την μπαταρία. Επιστρέφω. Επιστροφή λοιπόν. Τι λέγαμε? Ναι, λέγαμε για το 2.11. Όπου, ναι, τότε όταν τους έλεγαν ότι όταν ήταν η διαφθορά, έλεγαν ότι η διαφθορά είναι κάτι τραγικό. Εμείς δεν κάνουμε κάτι τόσο τραγικό. Έχετε το λίγο υπόψη σας, θα το δούμε λίγο αργότερα στους σχολιασμούς, στον επίλογο. Έχετε λίγο υπόψη σας πώς αποκρίνονται οι άνθρωποι οι οποίοι λένε ψέματα σήμερα. Οι άνθρωποι οι οποίοι υποκρίνονται όταν τους τσακώσεις και τους πεις «Μα γιατί?» Εγώ δεν έκανα, εγώ για σένα. Εγώ για να μην στεναχωρηθείς. Αυτό ακριβώς γινόταν και τότε. Πώς οι άνθρωποι, η φύση μας είναι η ίδια. Όσοι αιώνες και αν περάσουν. Εδώ ας θυμόμαστε ότι οι άνθρωποι που λένε ψέματα πάντα βρίσκουν τρόπους να δικαιολογήσουν την ανηθικότητά τους, διαστρεβλώνοντας λεκτικά την πραγματικότητα. Όπως κάνουν οι δικηγόροι ένα πράγμα. 2.12. Λέει ο Θεός. Έχετε το νου σας. Πράγματι, αυτοί είναι που σπέρνουν τη διαφθορά, και όμως δεν το συνειδητοποιούν. Ο Θεός σε αυτή τη στροφή μας ενημερώνει πως οι ψευδομεταστραφέντες πράγματι δεν είχαν ως πρόθεση να διασπείρουν διαφθορά. Όμως το έκαναν και ούτε καν το συνειδητοποιούσαν, αφού όπως είδαμε στη σημείωση 2.11, στη δική τους λογική η υποκρισία δεν συμπεριλαμβάνονταν στις πράξεις διαφθοράς. Ο Θεός έρχεται με το Κοράνι να μας ενημερώσει ότι υπάρχουν 2 κατηγορίες για πράξεις διαφθοράς. Στην πρώτη ανήκουν ορατές και απτές πράξεις, φόνος, ληστεία, βιασμός. Στη δεύτερη ανήκουν οι μη απτές πράξεις, πράξεις που τα αποτελέσματά τους είναι καταστροφικά, ενώ έστω και αν δεν είναι ορατά. Σε αυτή τη δεύτερη κατηγορία ανήκει το ψέμα, το οποίο διαφθείρει την ηθική των ανθρώπων και γίνεται η αρχή πολλών κακών, όπως και η υποκρισία. Για παράδειγμα, το να πει ψέματα ένας γονιός στο παιδί του δεν θεωρείται από το γονιό μεγάλο θέμα. Έχεις ένα γονιό και λέει στο παιδί του: Ξέρεις κάτι, αύριο θα σε πάρω να σε πάω στα παιχνίδια. Στο 4χρονο, 5χρονο. Χαρά το 5χρονο, περιμένει όλο το βράδυ, δεν έχει κοιμηθεί να πάει στα παιχνίδια. Την άλλη μέρα, γιατί ο γονιός βαρέθηκε, γιατί είναι κουρασμένος, γιατί το ξέχασε, οτιδήποτε, δεν το κάνει. Στην πραγματικότητα είπε ψέματα. Για το γονιό δεν είναι μεγάλο θέμα. Και δεν είχε και την πρόθεση. Το έκανα. Αυτή η πράξη δεν είναι απτή, δεν φαίνεται, δεν έχει κάνει κάτι κακό, δεν το μάτωσε το παιδί, δεν το έδιρε. Ψέματα είπε, ένα ψέμα είπε. Δεν κράτησε το λόγο του. Για το παιδί αυτό είναι καταστροφικό. Όσοι είστε γονείς το ξέρετε. Όσοι είστε ψυχολόγοι το ξέρετε. Εσείς οι υπόλοιποι να το μάθετε. Για το παιδί, το να μην τηρήσει ο γονιός μια υπόσχεση, το να πει ένα ψέμα, του καταστρέφεις όλη την εμπιστοσύνη στο ανθρώπινο είδος, το απογοητεύεις, τραυματίζεις την προσωπικότητά του, για κάτι που ο γονιός δεν το συνειδητοποιεί καν. Αυτό ακριβώς έχει συμβεί. Αυτό έρχεται να μας πει το Κοράνι. Ότι ξέρεις κάτι, διαφθορά δεν είναι μόνο να χτυπήσεις, να σκοτώσεις. Διαφθείρεις κάποιον και με μία από τις πράξεις. Το κυριότερο όπλο της διαφθοράς, το ψέμα και η υποκρισία. Αυτό μας λέει το Κοράνι. Και ο Θεός ξέρει καλύτερα. Με αυτή τη στροφή ο Θεός μας υπενθυμίζει ότι ακόμη και όταν το ψέμα ενός ανθρώπου είναι φαινομενικά αθώο. Λέγανε εντάξει, μα αρκετή έγινε που τους κοροϊδεύουμε, ότι είμαστε μουσουλμάνοι και δεν είμαστε. Και τι, πάθανε κάτι, τους κόπηκε χέρι. Αθώο. Είναι μια πράξη, το ψέμα, αν και φαινομενικά αθώο, είναι μια πράξη που ο Θεός την έχει καταδικάσει και ότι ο Θεός γνωρίζει και τις πράξεις αλλά και τις προθέσεις των ανθρώπων. 2.13. Και όταν λέγεται σε αυτούς, πιστέψτε
όπως πίστεψαν άλλοι άνθρωποι, λένε να πιστέψουμε όπως πίστεψαν οι ανόητοι. Έχετε το νου σας. Πράγματι είναι αυτοί που είναι ανόητοι και δεν το γνωρίζουν. Οι οαχαμπιστικές σαλαφιστικές ερμηνείες του Κορανίου ισχυρίζονται ότι σε αυτό το σημείο ο Θεός αναφέρεται στους συντρόφους του προφήτη, Σαχάμπα. Ως Σαχάμπα. Στο πρώτο, πιστέψτε όπως πίστεψαν άλλοι άνθρωποι. Το άλλοι άνθρωποι το ερμηνεύουν ως του Σαχάμπα. Ότι όλοι οι μουσουλμάνοι πρέπει να πιστεύουν όπως πιστεύουν οι Σαχάμπα. Σαχάμπα θεωρούνται όλοι όσοι έζησαν την ίδια περίοδο με τον προφήτη, άσχετα με το αν ήταν converts ή reverts ή αν γεννήθηκαν από μουσουλμάνους γονείς, άσχετα με το αν είχαν συναντήσει τον προφήτη στη ζωή τους ή όχι. Δεν μπορούσε κάλλιστα να έχω γεννηθεί μία μέρα πριν έχει πεθάνει ο προφήτης και να θεωρούμε Σαχάμπα. Βάσει αυτού, οι Οαχαμπιστές και οι Σαλαφιστές και οι Νεομπάντιοι απαιτούν όλοι οι μουσουλμάνοι ανά τους αιώνες να μιμούνται τον τρόπο ζωής και θρησκευτικής λατρείας των Σαχάμπα, εξαναγκάζοντας όλους τους μουσουλμάνους σε αραβοποίηση και μάλιστα αρχαίων δεδομένων του 7ου αιώνα. Προσωπική μου άποψη είναι πως αυτός ο ισχυρισμός είναι αβάσιμος. Για δύο λόγους. 1. Ο Θεός στο Κοράνι ζητάει από τους πιστούς να μαθαίνουν μόνο από τον προφήτη, ουδεπόποτε από οποιονδήποτε άλλο θνητό. Άρα δεν μας έχεις δει ποτέ να μιμηθούμε τους Σαχάμπα. Ποτέ. Δεν νομίζω ότι θα το έλεγε έτσι. Κάνω και λάθος. Αλλά αυτό είναι που πιστεύω. Η Ισλαμική ιστορία, αυτός είναι ένας λόγος. Ότι το Κοράνι μόνο τον προφήτη μας λέει και δεν μας λέει καν να τον μιμούμαστε. Λέει να μαθαίνουμε από τον προφήτη. Η Ισλαμική ιστορία, το δεύτερο κομμάτι, απέδειξε πως οι Σαχάμπα, αμέσως μετά το θάνατο του προφήτη, αναμίχθηκαν σε αιματηρούς εμφυλίους πολέμους. Όπως και ότι αρκετοί διαστρέβλωσαν τα λεγόμενα του προφήτη για προσωπικό όφελος. Κάτι με τις τέτοιες, με τα χαντίθ. Ολόκληρη επιστήμη τα χαντίθ. Δεν θα το συζητήσουμε τώρα. Προσωπικά και βάσει της θεματικής των στροφών που έρχονται ακριβώς πριν και ακριβώς μετά από τη συγκεκριμένη στροφή, θεωρώ πως αυτή η στροφή είναι τόσο απλή όσο φαίνεται. Και με τον όπως πίστεψαν άλλοι άνθρωποι, ο Θεός εννοεί την πίστη με ειλικρίνεια. Γιατί το όλο θέμα των προηγούμενων στροφών είδαμε ότι είναι το ψέμα και η υποκρισία. Άρα, όταν λέει πιστέψτε και όταν λέγεται σε αυτούς πιστέψτε όπως πίστεψαν άλλοι άνθρωποι, είναι με ειλικρίνεια. Δεν εννοεί τους Σαχάμπα τους συγκεκριμένους. Και ότι εγώ, ας πούμε, θα πρέπει να ταξιδεύω με την Καμίλα τον 21ο αιώνα. Λίγο. Ο λόγος να μου πεις και γιατί κάθεσαι και ασχολείσαι με τους Οαχαμπιστές και με τους Σαλαφιστές και έχεις προσωπικά. Μόνο προσωπικά δεν έχω. Για όσο δεν έχω να με πειράξουν. Που με πειράζουν στα social media δεν με πειράζει. Είναι. Θεέ μου σχόλια. Με διασκεδάζουν. Ο λόγος που διευκρινίζω αυτές τις διαφοροποίησεις είναι γιατί εμπρότες να δείτε πώς οι ερμηνείες, το Κοράνι λέει ένα πράγμα και ο καθένας μπορεί να το καταλάβει όπως θέλει. Και πώς αυτές οι ερμηνείες έχουν διαμορφώσει ένα Ισλάμ τελείως διαφορετικό από αυτό που κατανοώ εγώ που διαβάζω το Κοράνι. Και γι' αυτό σας το λέω. Γιατί κάποια στιγμή κάποιος θα έρθει. Θα σας πετύχει ένας τέτοιος, ειδικά στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα οι μουσουλμάνοι που υπάρχουν αυτή την περίοδο, οι περισσότεροι, όχι όλοι, περισσότεροι, οι περισσότεροι που κάνουν προσελητισμό στα ελληνικά, είναι από αυτά τα παιδιά, αυτά τα παλικάρια, και θα έρθουν να σας πούνε: να, όρισε το Κοράνι, το λέει. Πιστέψτε όπως πίστεψαν άλλοι άνθρωποι, εννοούν τους Σαχάμπα. Εκεί κάτω μια ερώτηση. Γιατί, πού το καταλάβαμε αυτό? Γιατί το είπε ο τάδε? Ναι, μάνα μου, το είπε ο τάδε. Ο αρχαίος τάδε. Εσύ που το καταλαβαίνεις? Για δείχτω μου. Προσέξτε, είναι εξαιρετικά ευγλωτής και στο φιλοσοφήν. Είναι πολύ καλή στο φιλοσοφήν. Και στο αμπελοφιλοσοφήν και στρίβοντας διατηρευόνος. Γι' αυτό σας τα γράφω. Δεν είναι ότι δεν έχω χρόνο τίποτα καλύτερο να κάνω και κάθομαι και ασχολούμαι με τους Οαχαμπιστές. Αλλά είναι σημαντικό να καταλαβαίνετε πως μια πολύ απλή φράση μπορούν να την καταλάβουν με τελείως διαφορετικό τρόπο και ξαφνικά να χτίσουν μια ολόκληρη κοσμοθεωρία πάνω σε αυτή. Τελειώσαμε και το 2.13, πάμε στο 2.14. Και όταν συναντούν, μιλάμε τώρα για τους υποκριτές, μιλάει για τους υποκριτές ο Θεός. Και όταν συναντούν όσους πιστεύουν, λένε πιστεύουμε. Αλλά όταν βρίσκονται μόνοι τους, με τους σατανικούς τους, λένε πράγματι, είμαστε μαζί σας. Μόνο κοροϊδεύουμε. Εξακολουθώ να σας λέω, μεταφράζω αυτολεξί, όσο γίνεται. Πάμε στην επεξήγηση. Η λέξη του Κορανίου, άρα τους σατανικούς,
Okay? Που δεν μπορούσα, βασικά είναι δαιμόνιοι σατανικοί, δεν μπορούσα να βρω πιο κοντινό ελληνικό όρο γι' αυτό. Στα subtitles θα έχω πρόβλημα στην αγγλική. Η λέξη που χρησιμοποιεί ο Θεός όταν λέει, αλλά όταν βρίσκονται μόνοι τους με τους σατανικούς τους, είναι shaitanihim και είναι παράγωγο της λέξης shaitan, που είναι η αραβική λέξη για τον όρο σατανάς. Στη συγκεκριμένη στροφή κατανοούμε την αναφορά ως όταν βρίσκονται μόνοι τους με τους πονηρούς ή κακεντρεχείς φίλους τους. Αλλά η λέξη ήταν shaitanihim. Σχολάρχες όπως ο Σαγίτ Κουτπ πιστεύουν πως με αυτόν τον όρο το Κοράνι περιγράφει συγκεκριμένα μέλη φυλών Ιουδαίων, οι οποίοι, όπως αναφέρθηκε στην εισαγωγή, δυσανασχετούσαν με τη δύναμη που σταδιακά αποκτούσαν οι πιστοί στη Μεδίνα. Δυστυχώς, πολλοί μουσουλμάνοι σήμερα γενικεύουν αυτή την κατανόηση του συγκεκριμένου σχολάρχη, του Κουτπ, για να δομήσουν αντισημιτισμό, ισχυριζόμενοι πως σε αυτή τη στροφή ο Θεός αναφέρεται καθολικά σε όλους τους Ιουδαίους. Όχι, παιδιά μου, όχι. Όχι, όχι, όχι. Είναι ξεκάθαρο ότι το Κοράνι αναφέρεται σε αυτούς τους λίγους που έλεγαν ότι έγιναν μουσουλμάνοι και στην πραγματικότητα δεν είχαν γίνει μουσουλμάνοι. Ήτανε κάποιοι από αυτούς τους Ιουδαίους? Βεβαίως, ήτανε. Αλλά δεν σημαίνει πως ήταν όλοι Ιουδαίοι. Όχι. Να το προσέξετε λίγο αυτό. Και εσείς που βλέπετε και είστε μουσουλμάνοι, να το προσέξετε λίγο αυτό. Οι μουσουλμάνοι, να το προσέξετε λίγο αυτό. Μας ξεφτιλίζετε. Τέλος πάντων. Θεέ μου σχόραμε. Πάμε τώρα στο κομμάτι που λένε, ανταποκρίνονται οι ψεύτες και λένε πράγματι είμαστε μαζί σας. Μιλάνε στους σατανικούς φίλους τους, κακεντρεχείς φίλους τους και τους λένε πράγματι είμαστε μαζί σας. Μόνο κοροϊδεύουμε. Αυτό το κοροϊδεύουμε λοιπόν. Το Κοράνι εδώ περιγράφει τη δράση των διπρόσωπων ανθρώπων της Μεδίνας και το πώς σε κατηδίαν συζητήσεις δήλωναν πως σκοπός της ψεύτικης μεταστροφής τους ήταν να κοροϊδέψουν τους μουσουλμάνους. Δεδομένου του ότι αυτή η ομολογία γίνονταν κατηδίαν, οι ψευδομεταστραφέντες ήξεραν ή θεωρούσαν πως οι πιστοί αγνοούσαν αυτή την πραγματικότητα. Οπότε το Κοράνι κατά κάποιο τρόπο αποκαλύπτει μυστικά, ειδοποιώντας τους υποκριτές ότι ο Θεός γνωρίζει τις πράξεις τους. Πάμε στο 2.15. Θα το τρέξω λίγο γιατί έχουμε άλλες 5. Ο Θεός τους κοροϊδεύει και επιμικρύνει το ότι περιφέρονται τυφλά στην τυραννία τους. Η απόφασή μου είναι να μεταφράζω το κείμενο λέξη προς λέξη. Δεδομένη τη δομή τη αραβικής γλώσσας, κάποια σημεία χρήζουν ποιητικής επέμβασης. Αυτή τη φράση πρέπει να την κατανοούμε ως «Ο Θεός ανταποδίδει την κοροϊδία τους», αναφερόμενη στην τελευταία λέξη της προηγούμενης φράσης, και τους αφήνει να περνάνε περισσότερο χρόνο στο να περιφέρονται τυφλά πράττοντας αδικία, τυραννία. Ένα άλλο σημείο σε αυτή τη φράση είναι ότι οι περισσότερες μεταφράσεις χρησιμοποιούν μέλλοντα, ενώ στο αρχικό κείμενο το ρήμα παρουσιάζεται στον ενεστώτα. Δεν γνωρίζω αυτό λόγω αυτής της μετατροπής της μεταφράσης, αλλά προσπαθώ να ακολουθώ το κανονικό κείμενο. 2.16. Αυτοί, οι ψεύτες, είναι εκείνοι που αγόρασαν παραστράτημα αντί για σωστή καθοδήγηση. Οπότε το εμπόριό τους είναι χωρίς κέρδος και δεν είχαν καθοδήγηση. Και εδώ φαντάζομαι θα είσαστε σε μια κατάσταση, ορίστε, αγόρασαν κέρδος, εμπόριο, τι, από πού και πού. Το ξέρω. Όλα θα τα εξηγήσουμε. Για να κατανοήσουμε συγκεκριμένες παρομοιώσεις ή εκφράσεις του Κορανίου, είναι σημαντικό να έχουμε υπόψη μας ότι τα κύρια χαρακτηριστικά της κοινωνίας μέσα στην οποία αποκαλύφθηκε το Κοράνι, να έχουμε υπόψη μας τα κύρια χαρακτηριστικά της κοινωνίας μέσα στην οποία αποκαλύφθηκε το Κοράνι. Οι Άραβες της Μέκκας ήταν κυρίως έμποροι, οι οποίοι ταξίδευαν μέσα στην έρημο για εβδομάδες, ούτως ώστε να πουλήσουν τα εμπορεύματά τους σε γειτονικές πόλεις ή χώρες. Πήγαιναν και στη Δαμασκό. Ως εκ τούτου, όροι σχετιζόμενοι με την έννοια του εμπορίου και του σωστού μονοπατιού είναι πολύ κοινοί στο Κοράνι. Για τους Άραβες του 7ου αιώνα, παραστράτημα, δηλαδή το να αποκλίνεις από τη σωστή στράτα, το σωστό το μονοπάτι, σήμαινε σίγουρο θάνατο. Φανταστείτε τώρα στην έρημο και να φύγεις από το σωστό το μονοπάτι. Καπούτ. Με αυτή τη λογική, η φράση «αγόρασαν παραστράτημα αντί για σωστή καθοδήγηση» έχει περισσότερο την έννοια του ότι ενώ είχαν μπροστά τους και τις δύο επιλογές, παραστράτημα ή σωστό μονοπάτι, επέλεξαν το παραστράτημα. Η έννοια της αγοράς επίσης είχε άλλη βαρύτητα στην Αραβία του 7ου αιώνα, καθώς ήταν το μέσο επιβίωσης, κοινωνικής αναβάθμισης και συχνά ελευθερίας. Μην ξεχνάμε ότι σε αυτές τις κοινωνίες, όπου επιδρομές από γειτονικές φυλές ήταν μια μόνιμη
απειλή, μόνιμη κατάσταση. Οι οικογένειες αγόραζαν πίσω τα μέλη τους που είχαν εχμαλωτιστεί και είτε χρησιμοποιούνταν ή ήταν προς πώληση ως σκλάβοι-σκλάβες. Μία λάθος αγορά. Το εμπόριο, να ξέρετε, όταν ταξίδευαν, κάνανε 2 εμπόρια το χρόνο. Μία λάθος αγορά σε ένα από αυτά τα εμπορικά ταξίδια μπορούσε να κοστίσει όχι μόνο το κοινωνικό στάτους, αλλά και την ίδια την επιβίωση ολόκληρης της φαμίλιας. Άρα μη σκεφτόμαστε εμπόριο, αγοραπολισία με τα σημερινά δεδομένα. Πάω σε ένα μαγαζί, βγάζω την πιστωτική και παίρνω ό,τι θέλω επειδή απλά μ' αρέσει. Είναι θέμα επιβίωσης. Έχει αρχίσει και κλείνει η φωνή μου. Διψάω κιόλας. Θα προσπαθήσω να τελειώσω μέχρι και το 20. Inshallah. 2.17. Το παράδειγμά τους είναι σαν αυτόν που άναψε μία φωτιά. Αλλά όταν φωτίζει οτιδήποτε βρίσκεται γύρω του, ο Θεός πήρε το φως του και τους άφησε σε πλήρες σκοτάδι, ανίκανους να βλέπουν. Εδώ έχουμε 2 όρους. Έχουμε τον ενικό στην παραβολή και έχουμε και το πληθυντικό όταν μιλάει για τους ψεύτες. Οι στροφές 2.17 με 2.20 είναι παραβολές καθοδήγησης. Εδώ είναι η πρώτη παραβολή. Ξέρετε τις παραβολές από τον Ιησού, ο οποίος χρησιμοποιούσε και αυτός πολλές παραβολές. Ελπίζω να ξέρετε. Καλό είναι μετά τη μελέτη ολόκληρης της σούρας και των 286 στροφών να ξαναδιαβαστούν οι παραβολές. Η παραβολή αυτή εξηγείται από τους σχολάρχες ως εξής. Η φωτιά που άναψε για να δει ο άνθρωπος της παραβολής συμβολίζει τον υλικό κόσμο. Το φως του ανθρώπου, το οποίο του αφαίρεσε ο Θεός, με άλλα λόγια η όραση, δηλαδή άναψε αυτό τη φωτιά και μετά ο Θεός του πήρε την όραση. Είναι η θεϊκή καθοδήγηση. Η ηθική που μας διδάσκει ο Θεός. Και το οτιδήποτε βρίσκεται γύρω του είναι οι κόσμοι στους οποίους ζούμε, συμπεριλαμβανομένου αλλά όχι περιορισμένου του φυσικού μας κόσμου. Οι παραβολές μπορούν να ταιριάξουν σε πολλές διαφορετικές περιστάσεις. Μία περίσταση είναι ότι οι υποκριτές της Μεδίνας προσπαθούσαν να έχουν υλικά κέρδη μέσα από το ψέμα τους, αγνοώντας ότι τα υλικά κέρδη αυτού του κόσμου δεν θα τους χρησιμεύσουν αφού η μοίρα τους, σαν ψυχή, θα οριστεί σύμφωνα με τις ηθικές αξίες του Θεού, τις οποίες προφανώς και παραβίαζαν με το να λένε ψέματα και το να κοροϊδεύουν τον κόσμο. Μια δική μου κατανόηση, επιτρέψτε μου, αφορά τους σχολάρχες όλων των θρησκειών, συμπεριλαμβανομένους και της δικής μας, οι οποίοι χτίζουν κοινωνική θέση και συχνά πλούτο μέσα από τη γνώση την οποία αποκτούν, ανθρώπινα δημιουργήματα. Η παραβολή υπηρετεί στο να μας υπενθυμίσει ότι εάν οι ηθικές αξίες που ο Θεός δίδαξε στους ανθρώπους καταπατώνται, όσο λαμπρή ζωή και να έχει ένας τέτοιος σχολάρχης, η ψυχή του θα βρίσκεται στο σκοτάδι. Και ο Θεός ξέρει καλύτερα. Συνεχίζουμε με τη 2.18. Κουφοί, άλαλοι, τυφλοί, δεν θα επανέλθουν. Εδώ ο Θεός αναφέρεται στους ψεύτες. Η στροφή αυτή είναι η συνέχεια της προηγούμενης, δίνοντας έμφαση στην κατάσταση στην οποία υποπίπτουν οι διαφθορείς που δεν ζουν σύμφωνα με τις ηθικές αξίες του Θεού. Όσες φλόγες και να ανάψουν θα είναι χαμένοι, χωρίς καμία δυνατότητα να διορθώσουν τον χαρακτήρα τους αλλά και τα λάθη τους. Όχι γιατί κανείς δεν τους προειδοποιεί, αλλά γιατί δεν έχουν την ικανότητα να αντιληφθούν τις προειδοποιήσεις αυτές. Όλοι οι διαφθορείς έχουν ανεπτυγμένη την τέχνη του ψέματος, όπως οι καλοί δικηγόροι, και αιτιολογούν τη διαφθορά τους με εύλογα επιχειρήματα, διαστρεβλώνοντας την πραγματικότητα. Δεν μπορούν να συνειδητοποιήσουν τι κακό προκαλούν τόσο στους γύρω τους, αλλά κυρίως στον εαυτό τους. 2.19. Έλα, 2 μας μείνατε. Εδώ έρχεται μια δεύτερη παραβολή. Ή μια καταιγίδα από τον ουρανό με σκοτάδι και βροντί και αστραπή. Βάζουν τα δάχτυλά τους στα αυτιά τους από φόβο θανάτου από τις βροντές. Και ο Θεός περιβάλλει όσους δεν πιστεύουν. Προσέξτε λίγο εδώ. Εδώ δεν λέει ο Θεός βρίσκεται γύρω σε αυτούς που πιστεύουν ή περιβάλλει αυτούς που πιστεύουν. Λέει περιβάλλει αυτούς που δεν πιστεύουν. Το ενδιαφέρον σημείο σε αυτή τη δεύτερη παραβολή είναι το γεγονός ότι οι αναφερόμενοι κλείνουν τα αυτιά τους από φόβο στις βροντές. Όπως όλοι ξέρουμε, οι βροντές δεν μπορούν να βλάψουν κανέναν. Αυτό λοιπόν είναι παράλογο. Οι ίδιοι όμως δεν το κατανοούν. Οι ίδιοι είναι βροντί, θα πεθάνω. Άρα προστατεύονται, θεωρητικά, κάνουν πράξεις για να προστατευτούν από κάτι το οποίο
Δεν απειλεί. 2.20. Παραλίγο η αστραπή να τους αφαιρέσει την όραση. Όποτε αστράφτοι προχωρούν προς αυτήν. Και όταν σκοτεινιάζει, επ' αυτόν, όταν έχει σκοτάδι πάνω τους, ακινητοποιούνται. Και αν το είχε θελήσει ο Θεός, ξεκάθαρα θα τους είχε αφαιρέσει την ακοή και την όραση. Πράγματι, ο Θεός είναι παντοδύναμος επί των πάντων. Σε συνέχεια τις προηγούμενες στροφές, 2.19 και 2.20 πρέπει να διαβάζονται μαζί, οι αναφερόμενοι που κλείνουν τα αυτιά τους από φόβο στις βροντές, πηγαίνουν προς την κατεύθυνση της αστραπής, η οποία είναι αυτή που μπορεί να τους τυφλώσει. Άρα ουσιαστικά εδώ πέρα ο Θεός τι μας λέει, ότι κάτι το οποίο μπορεί να σου κάνει κακό, εσύ το ακολουθείς τυφλά. Γιατί βασίζεσαι στις αισθήσεις σου, όραση. Ενώ προστατεύεσαι, προσπαθείς να προστατευτείς από κάτι το οποίο δεν θα σε βλάψει. Δεν μπορεί να σε βλάψει. Αυτές είναι οι πρώτες 20 στροφές της Μπάκαρα. Στο τέλος, σας έχω άσκηση να στοχαστείτε λίγο. Ναι, εντάξει, εγώ σας εξήγησα 5 πράγματα. Αλλά πρέπει να σκεφτείτε και μόνοι σας. Για να κάνουμε ένα conclusion, σε αυτές τις στροφές ο Θεός, ενώ απευθύνεται στον προφήτη, η αποστολή του οποίου ήταν να μεταδώσει το μήνυμα της πίστης στις διδαχές που οδήγησαν στη δημιουργία της θρησκείας που σήμερα ονομάζουμε Ισλάμ, μας ενημερώνει ότι το Κοράνι έχει αποκαλυφθεί για όλους τους ανθρώπους. 2.4-2.5. Οι επόμενες 15 στροφές εστιάζουν μέσα από το παράδειγμα των διπρόσωπων κατοίκων της Μεδίνας στην αξία που δίνει ο Θεός στην ειλικρίνεια και την καταδίκη του ψέματος και της υποκρισίας. Πρέπει να γνωρίζουμε πως ο Θεός έχει ήδη αποκαλύψει την σούρα Αλ-Φουρκάν, ήταν η 42η στη σειρά αποκάλυψης, στην οποία έχει διδάξει τη σημασία της φιλίας και των δεινών που επιφέρει η φιλία με διεφθαρμένους ανθρώπους. Η απέκθεια του Θεού ως προς τους υποκριτές είναι τέτοια που ακόμη και στην πρώτη τελευταία σούρα, σύμφωνα με τη σειρά αποκάλυψης, την σούρα Ατάουμπα, είναι η 113η στη σειρά αποκάλυψης, αφιερώνει αρκετές στροφές στο να τους καταδικάζει, τους ψεύτες, κλείνοντας ουσιαστικά το Κοράνι υπενθυμίζοντας τα πιο φλέγοντα θέματα για την ανθρωπότητα και το θέμα των υποκριτών και του ψέματος είναι ένα από αυτά. Αυτό που θέλω τώρα από εσάς είναι να κάτσετε και να σκεφτείτε. Να στοχαστείτε. Τι πρέπει να μάθουμε από αυτές τις 20 πρώτες στροφές. Πάρτε το χρόνο σας. Και όταν λέω πάρτε το χρόνο σας, εννοώ πάρτε το χρόνο σας. Όχι 5 λεπτά. 5 μέρες. 5 εβδομάδες. 5 μήνες. Και σκεφτείτε. Αυτή τη στιγμή έχω γράψει τους δικούς μου στοχασμούς, που δεν είμαι σίγουρη όμως αν πρέπει να σας τους κοινοποιήσω ή όχι, γιατί δεν θέλω να σκεφτείτε μέσα από μένα. Θέλω να σκεφτείτε εσείς. Νομίζω δεν θα τους κοινοποιήσω. Επίσης, μη βιάζεστε. Όσοι αποφασίσετε να μελετήσετε, να μάθετε το Κοράνι, μη βιάζεστε. Υπάρχει αυτή ένα από τα λάθη, τα πολλά λάθη που πράττουν σήμερα οι μουσουλμάνοι. Είναι ότι έχουν αυτή τον ψυχαναγκασμό της ποσότητας. Ειδικά περίοδους όπως τώρα που είναι το Ραμαζάνι. Δηλαδή το βρισκόμαστε στο 2022, σήμερα είναι 18 του Απρίλη. Υπάρχει αυτή η καταναγκαστική τάση ότι είναι Ραμαζάνι, πρέπει να διαβάσεις το Κοράνι. Πόσες σούρες θα προλάβεις να διαβάσεις ή πόσες φορές θα προλάβεις να διαβάσεις το Κοράνι. Και κάνουν, ειδικά στα social media, υπάρχει ανταγωνισμός. Εγώ το διάβασα 5 φορές το Κοράνι. Εγώ το διάβασα 6 φορές το Κοράνι. Μανίτσα μου, το θέμα δεν είναι να το διαβάζεις και να μην το καταλαβαίνεις. Το θέμα είναι να περάσεις ολόκληρο το Ραμαζάνι, 30 μέρες, και να εμβαθύνεις σε μία σούρα από όλο το Κοράνι. Σε μία στροφή μία σούρας από το Κοράνι. Ποιότητα. Όχι επιδερμική ποσότητα. Γιατί έτσι πέφτουμε στα λάθη. Θα κάνω recitation το Κοράνι 5 φορές και ό,τι καταπληκτικός που είμαι που το έχω μάθει, τι καταπληκτική μουσουλμάνα που είμαι που το έχω μάθει, Έχεις μάθει τον ήχο. Έχεις μάθει να το κατανοείς. Έχεις μάθει να σταματάς, μην πιέζεσαι,
Δεν σε κυνηγάει κανείς. Και να το σκεφτείς. Να αφήσεις και αυτή τη σπίθα, τη θεϊκή, την ψυχή που ο Θεός στο Κοράνι, θα το δούμε αργότερα, μας έχει φτιάξει όλους από την ίδια ψυχή. Να σου μιλήσει λίγο. Αυτό θέλω να κάνετε. Μη μου βιάζεστε. Και έχω αρκετούς, δόξα τω Θεώ, δόξα τω Θεώ. Το πώς εκλάβατε τη δημιουργία του ταφσίρ, όχι μόνο εσείς οι Έλληνες, αλλά και αγγλόφωνοι και άνθρωποι στα social media που είναι μουσουλμάνοι αλλά δεν είναι Έλληνες, ήταν συγκινητική η ανταπόκριση στο ξεκίνημα. Και έχω έχω αρκετούς που ήρθαν σε επαφή μαζί μου και μου λέγανε θες βοήθεια, θες να το τελειώσεις πιο γρήγορα. Δεν θέλω να το τελειώσω πιο γρήγορα. Όχι. Και δεν το λέω με δεν σας μαλώνω. Θέλω να πάρω το χρόνο μου. Και θέλω και εσείς να πάρετε το χρόνο σας. Και υπάρχει λόγος που αυτά τα βίντεο θα τα βγάζω ανά 15 ημέρες. Για να έχετε υλικό και να κάθεστε πάνω σε αυτό το υλικό να σκέφτεστε. Έτσι θα καταλάβετε το Κοράνι και έτσι θα καταλάβετε το Ισλάμ όπως το δημιούργησε ο Θεός, όχι όπως το έχουμε κάνει σήμερα. Και νομίζω είναι ο μόνος τρόπος για να ξαναγυρίσουμε κοντά στο Θεό. Ινσάλα. Αυτά προς το παρόν. Σας αφήνω γιατί έχει κλείσει ο λαιμός. Δεν μπορώ πια άλλο. Ό,τι είπα. Θα τα πούμε σε κάποιο από τα επόμενα βίντεο. Καλό Ραμαζάνι για όσους το κρατάμε. Για φέτος. Και καλή μελέτη. Και θα τα πούμε. Μηνύματα αν θέλετε κάτω από το βίντεο ή στο email να σας στείλω το PDF. Αυτά. Από εμένα προς το παρόν. Γεια σας.